Και να που ξαναπεράσαμε μετά από 17 χρόνια και σκαλίζαμε τις αναμνήσεις από την εποχή που περιοδεύαμε τον έρωτά μας και τον επιδεικνύαμε στις άκρες όλων των χωματόδρομων που συναντούσαμε. Τώρα όλα είναι άσφαλτος. Ένας τόπος με συμπυκνωμένο φως και μυρωδιές, βράχη με μια ακαταμάχητη γλυκιά μεγαλοπρέπεια. Να θες να κλάψεις από την ομορφιά. Όταν είδαμε τις ανεμογεννήτριες πέρα σε όλη τη βόρεια κορυφογραμμή, σοκαριστήκαμε για μία ακόμη φορά. Είδαμε τόσες πολλές 2 μέρες του Λασίθι. Λίγο πιο κάτω, εξκαφέας πίσω από τη διπλή περίφραξη και τις πάμπολες απαγορευτικές πινακίδες. Όλα τόσο προκλητικά κοντά μας και τόσο κακός αυτός ο ιονός. Λίγο πριν μπούμε στο χωριό, από την ανατολική πλευρά του, στα πλάγια του δρόμου, στέκονταν ξεδιάντροπα τα τέρατα. Να θες να κλάψεις από την ασχήμια. Μόνο ένας άνθρωπος, ηλικιωμένος. Παιδιά μου, μας τα πήραν όλα για ένα κομμάτι ψωμί. 600 ευρώ το στρέμμα. Ολόκληρη τη Μαδάρα. Το βλέπεις. Είναι εκεί. Και να σου ο τόπος να κοίταται σαν πληγωμένο ζώο, νεκροζώντανο. Σε λίγο θα έρθουν να το αποτελειώσουν. Και τότε πρέπει να είμαστε εκεί. Για την αξιοπρέπειά μας. Για ό,τι ομορφαίνει τη ζωή μας και εκείνη την ψυχή μας. Και τότε πρέπει να είμαστε εκεί. Για την αξιοπρέπειά μας. Για ό,τι ομορφαίνει τη ζωή μας και εκείνη την ψυχή μας. Anstatt das Song. Sie zu Hause bleiben und in ihrem Bett. Brauchen Sie Spaß, brauchen Sie Spaß. Brat, als ob man ihnen eine Extrawurst gebraten hätte. Das ist